Στις συνεδρίες και τις βιωματικές ομάδες δουλεύουμε μαζί με θεωρητικές γνώσεις, τεχνικές και ουσιαστικές πρακτικές coaching που σε φέρνουν σε επαφή με τον εαυτό σου. Σε βοηθά να αναπτύξεις έναν τρόπο που σε εξελίσσει και σε βοηθά να δημιουργήσεις τη ζωή που εσύ επιθυμείς. Είμαι 34 χρόνια στο χώρο της ψυχικής υγείας. Είμαι motivational coach, κοινωνική λειτουργός. Είμαι η Τζένι Μίτσιου. Καλώς ήρθες στο Therapify. Στηρίζω ανθρώπους να βελτιώσουν τη λειτουργικότητά τους και να ζήσουν με περισσότερη ποιότητα, χαρά και ελευθερία. Ήρθε η στιγμή να σταματήσεις να κουβαλάς ό,τι σε βαραίνει. Βρες την ψυχική σου ηρεμία. Αν μπορούσες σήμερα να αφήσεις κάτω ένα βάρος, ποιο θα ήταν αυτό? Είμαι δίπλα σου σε αυτό το ταξίδι και σε περιμένω.